Ακούτε την ελληνική φωνή της Νέας Υόρκης με την Τίνα Σαντορινέου. This is WEVD-FM in New York, the station that speaks your language. Όλοι πουλούν. Η εταιρεία Melkent Incorporated αγοράζει. Αγοράζει χρυσό, ασήμι και πλατίνα σε οποιαδήποτε μορφή και σχήμα και στην καλύτερη τιμή. Εάν έχετε ένα παλιό, άχρηστο χρυσαφικό ή ασημικό ή κάτι σε πλατίνα, δαχτυλίδια, βραχιόλια, σκουλαρίκια, τώρα είναι η πιο κατάλληλη εποχή να το πουλήσετε και να κερδίσετε. Στη διεύθυνση 55 West 47 δρόμοι, 55 West 47 δρόμοι, μεταξύ 5ης και 6ης λεωφόρου και συγκεκριμένα στο τμήμα Melkent, τμήμα υπαριθμών 82, Booth 82, ζητήστε τον κύριο Δημήτρη, τον μόνο Έλληνα εκεί και θα σας δώσει την πιο συμφέρουσα τιμή. Αγοράζουν, επαναλαμβάνω, χρυσό, ασήμι και πλατίνα και επίσης από τα εργαστήρια χρυσοχοΐας τη λιμαδούρα του χρυσό. Χρυσοχόοι και ιδιώτες, εάν θέλετε μετρητά και καλά λεπτά, επικοινωνήστε με τον κύριο Δημήτρη Περτράντη στην εταιρεία Melkent Incorporated. Η διεύθυνση είναι 55 West 47 δρόμοι, το δε τηλέφωνο 246 43 95. 246 43 95. Τα καινούργια μοντέλα της Ford του 78 κατέφτασαν. Πώς είναι, τι είναι, ποιες οι αλλαγές, οι προσθήκες, οι διαφορές. Μα πάνω απ' όλα, ποιες οι τιμές. Ρωτήστε τον Dino Emborelli στο Dean Ford στο Lodato, New Jersey. Ρωτήστε όλους τους άλλους, αλλά και τον Dino Emborelli, γιατί σίγουρα έτσι μόνο θα διαπιστώσετε τη διαφορά. Στο Dean Ford
δεν είναι τα αυτοκίνητα διαφορετικά, αλλά πιο προσιτά. Ενώ παράλληλα σας φροντίζουν όχι μόνο την ημέρα που αγοράζετε το αυτοκίνητό σας, αλλά και μετά στο σέρβις. 15 έμπειροι μηχανικοί σε εξυπηρετούν 6 μέρες την εβδομάδα με ειλικρίνεια και συνέπεια. Σας εγγυώνται την καλύτερη απόδοση του αυτοκινήτου σας. Dean Ford. Για κάθε είδους αυτοκίνητο, αλλά και για μεταχειρισμένα αυτοκίνητα με εγγύηση. Dean Ford. 224 Route 46 στο Lodi του New Jersey. Το τηλέφωνο 201 Area Code 473 0600. 473 0600. You can snap your fingers, tap your feet to the crazy Greek bouzouki beat. You can snap your fingers, tap your feet. All we ask is keep your seat. Oh, Olympic Airways makes you smile, but please no dancing in the aisles. Ολυμπιακή αεροπορία. Η υπαριθμόν 1 αεροπορική εταιρεία για την Ελλάδα. Έχει τις περισσότερες κατευθείαν πτήσεις από οποιαδήποτε άλλη. Ολυμπιακή αεροπορία. Boeing 707 και Boeing 747 κατευθείαν από τη Νέα Υόρκη. Όλο το χρόνο στην Ελλάδα με την Ολυμπιακή. Τηλεφωνήσατε στον ταξιδιωτικό σας πράκτορα ή την Ολυμπιακή αεροπορία σήμερα. Πετάξτε στην Ελλάδα με την Ολυμπιακή. Βεβαίως, γιατί η Ολυμπιακή είναι η δική μας αεροπορία, η ελληνική. Στέλιο οι δόξες οι παλιές, οι καλές εκείνες εποχές, που είναι τα χρυσά φεγγάρια, τα ονειρεμένα βράδια, που είναι οι μποεμικές καρδιές και οι όμορφες λαϊκές παινιές. Έφυγες αγαπημένο χτες, θα σε νοσταλγούνε οι καρδιές. Πάνε στέλιο η καλοκαίρι, θα μας μείνουν αλυσμόνητοι. Πάνε τα χρυσά φεγγάρια, μείναν μονάχα σημάδια. Πάνε οι μποεμικές καρδιές και οι όμορφες λαϊκές παινιές. Έφυγες αγαπημένο χτες, θα σε νοσταλγούνε οι καρδιές. Έλληνες απόγονοι του Ερμή, εσείς που έχετε το εμπορικό δαιμόνιο και το πνεύμα της ανεξαρτησίας, εσείς που θέλετε να είσαστε αφεντικό του εαυτού σας, τώρα σας